Είναι κρίμα να μιλάς με τον κόσμο γύρω σου και να νομίζουν ότι κάνεις κάτι το εξωπραγματικό. Όταν τους λες ότι κάνεις ένα road trip και πας στην Ευρώπη, ας πούμε, με τη μηχανή. Είναι απίστευτο όταν σε κοιτάνε με ανοιχτό το στόμα και σου λένε «Ω, φίλε, με μηχανή». Κανένας από όλους αυτούς δεν μπορεί να καταλάβει πόσο δυνατό είναι το συναίσθημα του να κάνεις ένα road trip. Τώρα θέλουμε. Μάλιστα. Να στείλουμε καλημέρα σε 3 παιδιά, στον Ανέστη, στον Στέφανο και στον Νικόλα, οι οποίοι ανεβαίνουν πάνω, πάνε νορβηγία και θα γυρίσουν πάλι οδηγώντας με τις μηχανές. Καλό ταξίδι, όνειρο ζωή σίγουρα. Πολύ ωραίες εμπειρίες θα μαζέψουμε. Αυτό το πράγμα το οποίο κάναμε κι εμείς δεν ήταν κάτι το οποίο ήταν ακριβό. Τίποτα. Ήταν μια αποθήκη δηλαδή την οποία Που με δικά μας προσωπικά πράγματα βάλαμε ένα πάγκο, πήραμε 3 καρέκλες, βάλαμε 5 νερά. Με απλά πράγματα μπορέσαμε και στήσαμε ένα αρχηγείο θεωρητικά. Όλα τα μέλη της ομάδας με προσωπικά πράγματα φέραμε όλοι από κάτω και κάναμε ένα αρχηγείο που μπόρεσε και μας εξυπηρέτησε 3 μήνες στο να βλέπουμε αυτό που οργανώσαμε. Ήρθε πάρα πολλοί κόσμος, δηλαδή κοιτάξαμε να πάρουμε κομμάτια τα οποία δεν είχαν ποτέ σχολιαστεί. Εκεί πέρα μάθαμε αρκετά πράγματα, όπως ας πούμε το ότι όταν πεινάς έχεις πάρα πολλά νεύρα ή... Ότι η σοκολάτα φέρνει πνίγεια. Να βάζετε κάποια mouse. Να έχεις δρόμο, τροχό, να έχεις ανάρτηση να δουλεύει. Δηλαδή, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η γωνία. Αλλά χρειάζεστε 2 με 3 σνακ μες την ημέρα. Λες τον κίνδυνο με το όνομά του. Τόσο κίνδυνο, έτσι. Ένα λάθο. Ναι. Μας μίλησαν για πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με τον εξοπλισμό μας. Είναι έμπειροι οι οδηγοί που κάνουν πολλά χρόνια, έχουν κάνει πάρα πολλά ταξίδια στο εξωτερικό. Και καμιά φορά όταν κάνεις άλλο ταξίδι ξεχνάς τα αυτονόητα. Αυτό το οποίο μας βοήθησε πάρα πολύ με τη συνεργασία μας με τη Honda Σαρακάκης ήταν φυσικά και τα μαθήματα ασφαλούς οδήγησης που κάναμε στις Σέρρες. Φύγαμε 1 μήνα πριν το ταξίδι, 1,5 μήνα νομίζω πριν το ταξίδι. Όπου πήγαμε με τη... Ιούνιο ήταν. 1 μήνα πριν. Ή πολύ μία Ιουλίου φύγαμε. 1 μήνα πριν. 20 μέρες. 25. This ride, 2 gears, no brakes still, because we're still refining our turn entry speed. 3rd and 4th gears would be good. Did you ride through some turns to get here?
Αφού τα φτιάξαμε λοιπόν όλα, τα οργανώσαμε όλα, τα μάθαμε όλα, μας μιλήσαν όλοι, έφτασε η ώρα για να ξεκινήσουμε. 1η Ιουλίου είχαμε αναχώρηση από το Λευκό Πύργο. Φορτωμένες μηχανές από το βραδικό βραδύ. Το προηγούμενο βράδυ φορτωμένες μηχανές για να μπορέσουμε να είμαστε έτοιμοι. Εντάξει, εγώ προσωπικά δεν κοιμήθηκα το βράδυ. Καλά, ούτε εγώ Ήτανε... κοιμήθηκα. Νομίζω κανένας δεν κοιμήθηκε. Δεν μπορούσαμε να κοιμηθούμε γιατί μέχρι την τελευταία στιγμή δεν ήταν τόσο μεγάλο ταξίδι και Ελάχιστες. μήπως ξεχάσαμε κάτι. Ελάχιστες ώρες. Και πάντα, παιδιά, να σας πω κάτι και στα προηγούμενα ταξίδια που κάναμε, πάντα νομίζω το προηγούμενο βράδυ είμαστε λίγο. Την πρώτη μέρα είχαμε να κάνουμε 780 χιλιόμετρα. Ωραία, πάρα πολλά. Από μια διαδρομή η οποία μας πήγαινε από την Εγματία Οδό και από την Κομοτηνή σχεδόν μας ανέβαζε πάνω στο Βουκουρέστι. Διαλέξαμε να κάνουμε αυτή τη διαδρομή για να έχουμε λίγα εύκολα χιλιόμετρα στην αρχή, αλλά και γιατί θέλαμε να περάσουμε και από Μπουρζουτζά. Και ήταν φανταστικό το κτίριο σαν κτίριο. Ναι, Ήταν ναι. ένα UFO. Το οποίο Σαν να προσγειώθηκε εκεί απλά. Τα άλογα. τα άλογα. Δεύτερη μέρα είχε πλάκα το πρωί που δεν μπορούσαμε να συνδεθούμε με τα κράνη και πάμε μια ώρα. Χαζί με τα κράνη που κάναμε συνέχεια νοήματα. Ήταν αυτό. Η μέρα μετά την ταλαιπωρία που φάγαμε με τα κράνη και την επικοινωνία. Πήγαμε στο παλάτι του λαού. Έτσι το λένε τώρα γιατί είναι η Βουλή μέσα. Ναι. Εντάξει, είναι πραγματικά επιθυμητικό. Το οποίο ήταν απίστευτο όταν έμαθα ότι ήταν σχεδόν 25 χρόνια μου φτιάχνουμε, έτσι. Ήταν και Σάββατο πρωί, έτσι. Σάββατο πρωί. Υπήρχε κίνηση πάρα πολύ στο δρόμο. Και εμείς φύγαμε από το Βουκουρέστι για να πάμε και να περάσουμε το Τρασφαλγκαρασάν. Εντάξει, εκεί πέρα νομίζω είναι σε αποζημιώνει για ό,τι ταλαιπωρία βρήκες πριν.
Κατεβήκαμε λοιπόν στο Σίδιο, όπου ξεκινούσαμε για μια μεγάλη διαδρομή. Ήταν κοντά στα 500-600 χιλιόμετρα νομίζω. Για να πάμε στο Κόσιτσε, όπου θα περνούσαμε από τις πρόποδες στη Στρασαλπίνα, όπου δυστυχώς για μας ο δρόμος εκείνος, χωρίς να το ξέρουμε, ήταν είχε πάρα πολλά έργα. Πάρα πολλά. Είναι πολύ ωραία εδώ πέρα. Έχουμε όλα φανάρια. Το οποίο κάθε φανάρι κρατάει 3 με 4 λεπτά. Άντε ρε φανάρι, άντε, εκνευριστικό έγινε. Έλα πράσινο, πράσινο, πράσινο. Τέταρτη μέρα σηκωθήκαμε το πρωί στο Κόσιτσε. Είναι η μέρα που έχουμε πάει στο πάρκινγκ να πάρουμε τις μηχανές να πάμε μια βόλτα μέσα στην πόλη το πρωί πριν να αποχωριστούμε το Κόσιτσε. Καλημέρα. Καλημέρα. Είμαστε Αγκούστο. Καλά το είπα. Πολωνία. Πολωνία. Πρώτη φορά που το πεις καλά. Και πού πάμε? Θα πάμε Ρήγα. Στη Ρήγα σηκωθήκαμε την επόμενη μέρα το πρωί, πήγαμε στο Ταλίν, πολύ ωραία πόλη. Ακολουθήσαμε τον Ε67, τον πιο θρυλικό δρόμο της Ευρώπης. Κάναμε μια ωραία βόλτα στο Ταλίν, κατευθυντήκαμε προς το λιμάνι του Ταλίν. Ήταν το πρώτο μεγάλο πλοίο το οποίο παίρναμε στη διαδρομή. Ταλίν, Ελσίνκι νομίζω ήταν περίπου 2 ώρες, 2 ώρες και κάτι. Δεξιά και αμέσως αριστερά. Έχω βάλει κανονικά το λάχτη. Πήγε μπροστά και πήγαινε κατευθείαν εκεί. Μπενζίνη έχουμε, θα μας βγάλει. 100 χιλιόμετρα είναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Ετοιμαζόμαστε να φύγουμε από Λάχτη για να πάμε πού, Ανέτη? Στο χωριό του Ευασίλη. Πού? Στο χωριό του Ευασίλη. Ροβανιέμι. Αυτό που είπε ο Στέφανος, πάμε εκεί. Ροβανιέμι. Τι ακριβώς δείχνει, προπέλα. Είναι προπέλα που... Ο λευκός πύργος με προπέλα είναι, παιδιά. Αχ, ναι ρε φίλε.
Πες. Έλα. Πάμε λίγο χώμα ρε φίλε. Σταθερό. Εδώ πάει το άφλικα. Εδώ το πασάει το άφλικα. Είναι που πήγαμε στο χωριό του Βασίλη, κατά καλό καιρό στην Ελλάδα. Εμείς είχαμε Χριστούγεννα. Έτσι, ήταν πολύ όμορφο. Πήγαμε μέσα στο ταχυδρομείο του Αγίου Βασίλη. Γράψαμε στους αγαπημένους Ναι, σε δικούς μας ανθρώπους στείλαμε ένα γραμματάκι και κάποια δωράκια. Σαν τη Χαλκιδική δεν έχει. Είναι official λοιπόν το ότι περνάς στον Βόρειο Πόλο. Και την ώρα δεν το αισθάνεσαι, λες τώρα πέρασες στον Βόρειο Πόλο. Αλλά όσο ανεβαίνεις και είναι Ιούλιος και βλέπεις τα χιόνια, τον καιρό, η θερμοκρασία να πέφτει. Πρόσεχε! Ωρε μαλάκα! Έλα, όλα καλά. Δεν είσαι και εσύ, Όλες οι διαδρομές τάραντι παντού. Μπορούν να πηδήξουν τις μπάρες για πλάκα και να βρεθούν μπροστά σου και πρέπει να είσαι τυχερός εκείνη τη στιγμή.
μας παίρνει, δεν φαινόμαστε. Δεν βλέπεις τίποτα. Δεν βλέπεις τίποτα. 9 βαθμούς, κύριε. Φτάσαμε. Είμαστε Nordkapp, είμαστε ενθουσιασμένοι. Μπορεί να μας τα χάλασε λίγο καιρός, αλλά μας τα παραχάλασε. Αλλά ο ενθουσιασμός παραμένει. Ήρθαμε στο στόχο μας. Ποιος ενθουσιασμός, αφού έκλαιγες όταν δεν Πάγωνα γι' αυτό. Αλλά από πού ήρθαμε, από εδώ. Από εδώ ήρθαμε. Και εφόσον ήρθαμε από εδώ, μόνο ενθουσιασμό μπορούμε να έχουμε, να ξέρετε. Από εκεί κάτω ακριβώς είναι γκρεμός. Είναι λέει κοντά στα 200-300 μέτρα ύψος μέχρι να φτάσει κάτω στη θάλασσα. Αυτό το τοπίο είναι φανταστικό. Το βλέπετε? Όχι, τίποτα. Ούτε εμείς. Μπορεί να συμβεί στον καθένα να κάνει τόσα χιλιόμετρα πραγματικά να φτάσει εδώ και να μην μπορεί να δει το τοπίο. Γιατί ο καιρός είναι εδώ άστατος. Μπορούμε να πούμε ότι όταν ήμασταν σε χωματόδρομο, πετάχτηκε μία αρκούδα για να γλιτώσουμε. Έριξε τουλάχιστον σωστά. Ξεκινάμε πάλι με βροχή, πάλι με μουντάδα στον καιρό. Αλλά έχουμε πλέον, ξέρουμε ότι έχουμε να διανύσουμε μια πολύ όμορφη χώρα. Δεν έχουμε συνειδητοποιήσει ακόμα ότι έχουμε μπει στην ομορφότερη χώρα στην οποία θα μπορούσαμε να μπούμε. Εκείνη η πρώτη επαφή. Και με τα φιόρδ. Με τα φιόρδ γενικότερα. Οπότε πραγματικά αρχίζει σε κάθε στροφή, αρχίζει το τοπίο να γίνεται. Στροφή. Μαγικό. Εγώ θυμάμαι ότι ο Ανέστης κάθε 200 μέτρα θέλει να σταματήσει για να βγάλει φωτογραφία. Όλη η Νορβηγία, καταράχτες. Παντού. Παντού. Όλα τα βουνά κλαίγανε. Όλα τα βουνά Κλαίγανε.
πήγαμε στο Ρένι και απολαύσαμε, επειδή ήταν τόσο καθαρός ο καιρός, όλη τη διαδρομή, άμα θυμάσαι, ήταν απλά απίστευτο. Ναι. Ήταν η πρώτη μέρα που δεν μας έβρεξε στην Νορβηγία και η μοναδική. Ναι. Δεν υπάρχει, το κάθε μέρος είναι ένα καθοστάλ, ρε φίλε. Ναι, πραγματικά τέλειο. Σήμερα είδαμε απίστευτα πράγματα. Στέφανη, Παρακαλώ. τι είδαμε σήμερα? Μέρα 12. Και όταν πάμε να πάρουμε τη διαδρομή να πάμε στον τρόμο, κάπως συνειδητοποιούμε ότι κατεβαίνουμε. Γιατί περάσαμε τον αρκτικό κύκλο προς τα κάτω τώρα. Ναι. Υπήρχε ένα μνημείο στην Νορβηγία. Το οποίο σταματήσαμε κιόλας. Φωτογραφίες να έχουμε να λέμε που πήγαμε. Δεν θα μας πιστεύουνε.
και στον κρεμό. Δες λίγο, δες. Είναι πολύ ωραία, δες. Δεν κοιτάς κάτω σε δεν κοιτάς κάτω, δεν κοιτάς. Δεν κοιτάς. Θα το δω στο βίντεο, όλα καλά. 1000 μέτρα ύψος και έχει, έλα δες. Ωρε φίλε. Το λουλουδάκι αυτό με τρελαίνει, βέβαια. Αχα. Θα είναι καλό τι κάνει.
among the wolves to tell me you'll treat me better than you ever would, than you ever could. Colder all the time. When I'm not with you, baby. When I'm not with you, baby. Θα μας περιμένανε στα σύνορα ο Ηλίας μας με το Πασχάλη, όπου με 2 Αφρικα 6,5 ήρθαν στην ουσία να υποδεχθούν τις 3 νέες Αφρικα για να μπούμε στη Θεσσαλονίκη όλοι μαζί. Despite the whiteness burns my eyes anywhere I look around. I water my hands in my empty pockets, just in case I remind you we're not lost, we are following the way. Just in case I remind you we're not lost, we are following the way. Φίλοι, έλα σε κάνω μια αγκαλιά. Μία φράση. Τι μία φράση? Μία λέξη, μία φράση, μία πρόταση, ό,τι θέλεις. Θα έκανα αύριο. Ξαναπάμε.
back to the sound. Έμενε trouble. Don't drink a beer and alcohol. Σας βλέπω στο ίντερνετ. Ωραία, ψηλά, ναι, ωραία. Κάτσε καλά το. Καλό ταξίδι! Πάμε να προλάβουμε το αυτοκίνητο. Έλα, αυτοκίνητο. Έλα, αυτοκίνητο. Πρέπει να δώσουμε ένα όνομα στο αυτοκίνητο, να μην λέμε αυτοκίνητο, ρε. Σούζι. Σούζι, εντάξει. Θα την πούμε ώρα. Εμείς είμαστε Σούζι. Κάτι είναι ώρα. Τι λέει? Να σας πω κάτι για έτσι για να σπάσουμε τον πάγο τώρα για να λυθούμε στην κάμερα. Λέγαμε ρε παιδί μου όταν είσαι έξω και είναι μια κοπέλα που σε ενδιαφέρει. Έχεις μιλήσει 2-3 φορές και τη βλέπεις έξω και την πετυχαίνεις ξέρω εγώ με 7 φίλες της. Και είναι τέρμα μήχανο, αλλά πρέπει να σκάσεις εκεί. Σκάσεις εκεί, τραβάς καρέκλα, κάθεσαι και την ανάγκη σου να το παίξεις τέρμα cool. Σου βγαίνει ένας παρανοϊκός τόνος στη φωνή σου. Δηλαδή είσαι σε μια φάση. Οπ, τι λέει! Και έχεις γίνει κάρτα. Λέει! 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 Τι λέει! Τι λέει! Λέει! Τι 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 λέει! Ρώτα! Τι λέει! Τι λέει! Τι λέει! Τι λέει! Τι λέει! Θα δούμε τώρα ένα σπάνιο πουλί και αυτό θα πρέπει να κάνει ησυχία. Εδώ το τοπικό. Ναι. Που πετάγεται πίσω από τους θάμνους. Ναι. Πώς το λένε? Το λέμε τυλί. Κάντε λίγο ησυχία. Τι λέει! Τι λέει! Τι λέει!